Η καρδιά μου μια πόρτα ανοιχτή. Μπήκαν και βγήκαν αέρας πολύ. Μα εσύ μονάχα ψυχή μου κρατάς το κλειδί. Είναι τα κυγμά σου μικρή προσευχή. Η μόνη αλήθεια σε αυτή τη ζωή. Είσαι το αστέρι που λάμπει στο μαύρο σκοτάδι. Τι κι αν πονάς, τι κι αν πονώ, χώρια μαζί για τόσο καιρό. Δάκρυ χαρά οδύνη δονή, αυτή είναι η ζωή σε χρώμα βαθύ. Τι κι αν πονάς, τι κι αν πονώ, χώρια μαζί για τόσο καιρό. Δάκρυ χαρά οδύνη δονή, αυτή είναι η ζωή σε χρώμα βαθύ. Το ξέρω καλή μου, δεν ζούμε για πάντα, το ξέρω. Αλλά ξέρεις πολύ καλά πως μπορούμε να είμαστε μαζί για όσο ζήσουμε. Και αυτό είναι μεγάλο δώρο, μεγάλη ευλογία σου λέω. Σ' αγαπάω βρε, αυτό θα σου το πω πολλές φορές. Σ' αγαπάω, σ' αγαπάω, σ' αγαπάω, σ' αγαπάω, σ' αγαπάω. Είσαι ματζόρε, λαφρά μουσική. Είσαι ο ήλιος, Δευτέρα πρωί. Το δάσος αποτελεί πηγή ζωής. Είναι τα πνευμόνια όλων μας, ζώων και ανθρώπων. Στολισμένο με τα ομορφότερα χρώματα και αρώματα. Ντυμένο με ήχους μαγικούς. Γίνεται πηγή έμπνευσης και δημιουργίας ποιητών, ζωγράφων, μουσικών, λογοτεχνών. Το σώμα και η ψυχή σου ανασένουν μέσα του. Φαντάσου πως είναι να ζεις σε αυτόν τον παράδεισο όπως εγώ. Μα ξέχασα να σας συστηθώ. Όπως μάλλον καταλάβατε, είμαι ο λύκος του δάσους. Ή καλύτερα θα έλεγα ο λύκος του παραμυθιού. Το δάσος είναι το σπιτικό μου και το νοιάζομαι πολύ. Προσπαθώ με κάθε τρόπο να το διατηρώ όμορφο και καθαρό. Όχι μόνος, αλλά με τους αγαπημένους φίλους και πολύτιμους συνεργάτες μου, την Αλεπού και το Λαγό. Έχει πιθανόν το τηλέφωνο και τον εργοποιημένο. Παρακαλώ, καλέστε αργότερα. The subscriber you have called. Γεια σου, Λίγε. Μα να, καταφτάνει και ο Λαγός, αργοπορημένος, όπως πάντα. Για κοιτάξτε τι συμβαίνει σχεδόν κάθε μέρα στο δάσος. Thank you.
Θέλω πολύ να σας διηγηθώ μια ιστορία. Την αληθινή ιστορία ενός παραμυθιού. Ήταν μια ηλιόλουστη μέρα και προσπαθούσαμε να μαζέψουμε τα σκουπίδια που άφησαν πίσω τους οι πολιτισμένοι εκδρομής, όταν ξαφνικά ακούσαμε βήματα ανθρώπινα. Ήταν βήματα πεταχτά, ελαφρά, μικρού ανθρώπου βήματα. Η Αλεπού έφυγε και ο γενναίος λαγός έγινε λαγός. Εγώ, με ένα γρήγορο σάλτο, κρύφτηκα πίσω από ένα δέντρο. Είδα ένα μικρό κορίτσι να έρχεται, κρατώντας ένα καλάθι. Ήποπτη αυτή η μικρή, σκέφτηκα. Γιατί φοράει αυτά τα αστεία κατακόκκινα ρούχα? Και γιατί το κεφάλι της είναι καλυμμένο με κουκούλα? Από ποιον κρύβεται και γιατί? Ω, πατάει πάνω στα λαχανάκια μας. Α, δεν προσέχει καθόλου. Είναι στο σπίτι μας και δεν το σέβεται. Αμάν, πετάει κάτω το χαρτάκι της τσίχλας της. Και πώς μασάει έτσι, καλέ? Ούτε ο λαγός στις ρίζες του έτσι. Η αλήθεια είναι πως ένα μούδιασμα το ένιωσα. Με τόσο που συμβαίνει τελευταία, κανενός στο σπίτι δεν είναι πια ασφαλές. Όλοι γίναμε καχύποπτοι και φοβόμαστε να πλησιάσουμε όποιον δεν γνωρίζουμε. Μοναξιά και φόβος παντού. Πήρα μία θαραλέα ανάσα και τη σταμάτησα για να ερευνήσω το θέμα. Ποια είσαι, κοπέλα μου? Από πού έρχεσαι και πού πηγαίνεις? Είμαι η κοκκινή σκουφίτσα. Το καταλάβαμε. Κόκκινο, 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 κόκκινο σκουφίτσα. Είσαι μια σιγάνο παπαντίτσα. Κόκκινο, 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 κόκκινο σκουφίτσα. Είσαι μια μουσίτσα. Πηγαίνω στη γιαγιά μου, που μένει λίγο πιο κάτω. Εδώ στο καλάθι μου έχω το φαγητό της. Την ήξερα αυτή τη γιαγιά και το σπιτάκι της στην άκρη του δάσους. Ήθελα να πιστέψω τη μικρή, αλλά βρισκόταν στο δάσος μου και έδειχνε πολύ ύποπτη με αυτά τα ρούχα. Και είχε μία ανέδεια το φέρσιμό της, σαν να μη σεβόταν καθόλου εμάς τους κατοίκους του δάσους. Έτσι, αποφάσισα να της δείξω πόσο σοβαρό ήταν να εισβάλλει χωρίς ειδοποίηση τη μένη περίεργα. Πρέπει εμείς οι μεγαλύτεροι να δείχνουμε τους κινδύνους στα παιδιά. Την άφησα να συνεχίσει, αλλά έτρεξα πριν από αυτήν στο σπίτι της γιαγιάς της. Όταν συνάντησα τη συμπαθητική γριούλα, της εξήγησα τι συνέβη και συμφώνησε ότι η εγγονή της χρειαζόταν ένα μάθημα για να γίνει πιο υπεύθυνη. Η γριούλα δέχτηκε να κρυφτεί ώσπου να τη φωνάξω. Έτσι, κρύφτηκε κάτω από το κρεβάτι. Είχα ξαμπλώσει το κρεβάτι της γιαγιάς φορώντας τα ρούχα της. Πλάκα είχε. Όταν έφτασε η κοκκινοσκουφίτσα, την κάλεσα να μπει στην κρεβατοκάμαρα. Όταν μπήκε στο δωμάτιο, η μικρή ξαφνιάστηκε. Της φαινόταν η γιαγιά της λιγάκι διαφορετική και δεν μπορούσε να το κατανοήσει. Άρχισε να μιλάει προσβλητικά για τα μεγάλα μου αυτιά. Γιαγιά, τι μεγάλα που είναι τα αυτιά σου! Με είχαν και άλλοτε προσβάλει, αλλά αυτή τη φορά προσπάθησα να είμαι ευγενικός. Τα μεγάλα μου αυτιά τα έχω για να σε ακούω καλύτερα, κοριτσάκι μου. Αλλά αυτή συνέχισε τις προσβολές της γελώντας. Τι μεγάλα και γρουλωτά μάτια που έχεις! Τώρα καταλαβαίνετε πώς άρχισα να αισθάνομαι για αυτή τη μικρή που ενώ είχε ένα γλυκό πρόσωπο, ήταν τόσο αγενής και κακομαθημένη. Παρ' όλα αυτά, είπα από μέσα μου. Λίγη υπομονή, μην αξιοπρεπείς. Έχω μεγάλα μάτια για να σε βλέπω καλύτερα, μικρό μου. Της απάντησα όσο πιο ευγενικά μπορούσα.
Η επόμενη προσβολή στα αλήθεια με έκανε έξαλλο. Η κοκκινοσκουφίτσα το παράκανε. Ξεπέρασε κάθε όριο η αγένειά της. Νιώθω άβολα με τα μεγάλα μου δόντια. Γι' αυτό το κορίτσι έκανε μια προσβλητική παρατήρηση. Με ρώτησε. Γιατί έχεις τόσο μεγάλα και άσχημα δόντια? Ξέρω ότι θα έπρεπε να μην χάσω την ψυχραιμία μου, αλλά πήδηξα από το κρεβάτι και της φώναξα. Τα μεγάλα μου δόντια είναι απαραίτητα για να σε φάω. Τώρα, ας είμαστε ειλικρινείς. Ποιος λύκος θα έτρωγε ένα κοριτσάκι? Κανείς. Και όλοι το ξέρουν αυτό. Έβγαλα και τα ρούχα της γιαγιάς, αλλά αυτό μάλλον χειροτέρεψε τα πράγματα. Είδε τη μούρη μου και τα τριχωτά μου πόδια και ούρλιαζε όλο και πιο δυνατά. Το τρελοκόριτσο άρχισε να τρέχει γύρω-γύρω ουρλιάζοντας και εγώ προσπαθούσα να το φτάσω για να το ηρεμήσω, να της εξηγήσω πως ήταν απλά μία φάρσα. Ξαφνικά, άνοιξε η πόρτα με δυνατό κρότο και ένας μεγαλός όμως άντρας στεκόταν μπροστά μου. Ήταν ο δασοφύλακας και τώρα με σημάδευε με το όπλο του. Είχα βρει τον πελά μου. Γυρνάω σβέλτα προς το ανοιχτό παράθυρο και πηδάω με μιας έξω. Αυτή τη φορά έγινα εγώ λαγός. Μόνο μην το μάθει ο λαγός, έλεγε. Θα ήθελα αυτή η ιστορία να τελειώνει εδώ. Και όλοι να γνωρίζουν πως δεν ήθελα να φάω το κατακόκκινο κοριτσάκι. Όμως αυτή η γιαγιά ποτέ δεν είπε την αλήθεια. Το κακομαθημένο κοριτσάκι με τα γελία ρούχα δεν ξέρω τι απέγινε. Σύντομα κυκλοφόρησε η φήμη ότι ήμουν κακός και αιμοβόρος. Όλοι άρχισαν να με αποφεύγουν και να με κοροϊδεύουν. Ποιον εμένα? Από εκείνη την ημέρα τίποτα δεν μου πάει καλά στη ζωή μου. Είμαι μόνος, ολομόναχος. Λίγε μου, λίγε μου, καλέ μου, λίγε. Γιαγιά μου. Φίλε μου και φυλακά μου, σε ψάχνω πολύ καιρό σε όλο το δάσος. Το σπιτάκι μου κάει και σχεδόν ολόκληρο στη μεγάλη πυρκαγιά στο δάσος. Θυμάσαι? Χίλια συγγνώμη σου ζητώ για όσα επέφερες εξαιτίας μου. Δεν έπρεπε να επιτρέψω να πουν τόσα ψέματα για σένα. Μα φοβήθηκα εννοητή πως θα μου έκαναν κακό αν έλεγα πως έχω φίλους έναν λύκο, μία λεπού, έναν λαγό και όλα τα ζώα του δάσους. Συγγνώμη αγαπημένη μου φίλε. Κατάλαβα πως μόνο εσείς οι διαφορετικοί, τα ζώα του δάσους, με αγαπήσατε αληθινά. Δεν πειράζει γιαγιά μου. Όλα είναι καλά τώρα. Με κάνεις πολύ ευτυχισμένο. Λύκε μου, καλέ μου Λύκε, θα με συγχωρήσεις. Εγώ φταίω για όλα, το ξέρω. Να σε καλά μικρό κόκκινο κοριτσάκι και να γίνεις πιο υπεύθυνη στη ζωή σου. Μάθε πως είμαστε καλά παιδιά και εμείς οι διαφορετικοί. Αλεπού, φίλοι μου παντοτινοί. Λαγέ με σένα, θα τα πούμε όταν τελειώσει η ταινία. Έτσι φέρονται οι φίλοι στα δύσκολα. Έλα βρε Λύκε μου, αφού ξέρεις πως σας αγαπάω, sorry. Έλα να σ' αγκαλιάσω. Σήμερα έχω μεγάλη χαρά. Όχι ο δασοφύλακας. Να δείτε που θα θέλει κι αυτός αγκαλίτσες τώρα. Πρώτα θα αφήσεις κάτω το όπλο σου. Μα γιατί? Γιατί τα όπλα φέρνουν μόνο αίμα, πόνο, σκοτωμούς, δάκρυα και καταστροφή. Το σπάω τώρα αμέσως. Μπορούμε να ζήσουμε όλοι μαζί αγαπημένοι, δίχως όπλα στο δάσος. Δεν μας χρειάζονται. Έλα τώρα να αγκαλιαστούμε. Μια selfie, τώρα που είμαστε όλοι μαζί. Άντε βρε λαγέ, βγάλε. Τι ωραία φωτογραφία, Λύκε.
Πόσο όμορφοι είμαστε. Για να τη δούμε. Και πόσο διαφορετικοί. Εκεί είναι και η ομορφιά. Είμαστε διαφορετικοί, αλλά και τόσο ίδιοι. Και ίσοι όλοι. Ναι, ίσοι. Και τελικά είναι απλό. Μπορούμε να ζήσουμε αγαπημένοι στο δάσος μας, στον κόσμο μας. Αρκεί να βάλουμε στην άκρη εγωισμούς, φανατισμούς και μικρότητες, λύκια μου. Να σεβόμαστε τους αυτούς μας και τους δίπλα μας. Εύκολο είναι. Είναι πολύ εύκολο. Ζητάω πολλά. Δεν ζητάω πολλά. Όλα αυτά που μου λες στο σκοτάδι, να τα πεις μια φορά. Με το φως το πρωί και ένα χάδι. Δεν ζητάω πολλά. Όλα αυτά που μου λες στο σκοτάδι, να τα πεις μια φορά. Με το φως το πρωί και ένα χάδι. Και να θυμάσαι, μάθε και τις δύο όψεις μιας αλήθειας και μετά κρίνε. Όλα τα άλλα είναι απλά ένα παραμύθι. Με εκτίμηση, πολύ. Ξανάρθες ξημερώματα κι όλο και με φιλούσες. Κι όλη την ώρα έψαχνα να δω μέσα στα μάτια σου, μα εσύ δεν με κοιτούσες. Ξανάρθες ξημερώματα και πάλι μεθυσμένη. Λες και δεν έχει το πρωί για την αγάπη σου στιγμή και με το φως πεθαίνει. Δεν ζητάω πολλά, όλα αυτά που μου λες στο σκοτάδι, να τα πεις μια φορά, με το φως το πρωί και ένα χάδι. Δεν ζητάω πολλά, όλα αυτά που μου λες στο σκοτάδι, να τα πεις μια φορά, με το φως το πρωί και ένα χάδι. Όλα αυτά που μου λες στο σκοτάδι, να τα πεις μια φορά, με το φως το πρωί και ένα χάδι. Δεν ζητάω πολλά. Όλα αυτά που μου λες στο σκοτάδι, να τα πεις μια φορά, με το φως το πρωί και ένα χάδι.